Φίλες και φίλοι του podcast μας, γεια σας και πάλι. Μετά από 2 μέρες με έντονη αφρικανική σκόνη, η οποία από ό,τι φαίνεται μας εγκαταλείπει, και ταυτόχρονα γλιτώνουμε και την ερημοποίηση της χώρας από τη σκόνη αυτή και τα σκοτεινά σχέδια των διάφορων λεσκών, στοών και των μηχανημάτων που διαθέτουν για τον έλεγχο του καιρού. Φτηνά τη γλιτώσαμε. Στο επεισόδιό μας αυτό ξεκινάμε και μεταφερόμαστε στη γειτονική μας Ιταλία. Γύρω στο 1922, όπου οι φασιστικές ομάδες του Μπενίτο Μουσολίνι έχουν καταλάβει την Γένοβα, το Λιβόρνο και την Ανκόνα και εγκαθιδρύουν φασιστικές κυβερνήσεις. Στις 28 Μαρτίου του 1922, οι μελανοχίτονες του Μουσολίνι πραγματοποιούν πορεία προς την Ρώμη και μπροστά στον φόβο αλλά και την αδυναμία του βασιλέως Βίκτορ Εμμανουήλ για ενδεχόμενο εμφύλιο πόλεμο, ο βασιλεύς της Ιταλίας δίνει την εξουσία στον Μουσολίνι, ορίζοντας τον πρωθυπουργό. Ο Μουσολίνι αρχικά στηρίχθηκε και από τους φιλελεύθερους και από κάποιους μετριοπαθείς σοσιαλιστές στο κοινοβούλιο. Λογικό, αφού ο ίδιος πλέον είχε εγκαταλείψει τις σοσιαλιστικές ιδέες ήδη από το 1915. Τη χρονιά εκείνη ιδρύει την εφημερίδα Il Popolo d'Italia και σύμφωνα με τον ιστορικό Πίτερ Μέρτλαντ, από το 1917 ο Μουσολίνι λάμβανε 100 στερλίνες την εβδομάδα από την βρετανική μυστική υπηρεσία MI5. Μέσω της εφημερίδας του, ο Μουσολίνι υποστήριζε την συμμετοχή της Ιταλίας στον πόλεμο, κάτι που ενδιέφερε και παραενδιέφερε την Βρετανία, καθώς το μόνο που δεν επιθυμούσε ήταν η πάυση των εργασιών των εργοστασίων του Μιλάνου. Εμπόδιο στην ομαλή λειτουργία των εργοστασίων ήταν οι απεργίες και οι διαδηλώσεις υπέρ της ειρήνης των σοσιαλιστών και αναρχικών εργατών. Το 1920 ο Μουσολίνι ιδρύει το φασιστικό κόμμα, αλλά δεν καταφέρνει να μπει στο κοινοβούλιο. Δημιουργεί τότε λοιπόν τάγματα εφόδου ενάντια στους εργάτες της Ιταλίας. Προς Θεού, μην το ταυτίσετε με τα τάγματα εφόδου που λειτουργούσαν στο Σκαραμαγκά, δρούσαν μάλλον για λογαριασμό της Χρυσής Αυγής και ανάλογων εφοπλιστών. Ο Μουσολίνι λοιπόν με τα τάγματα 7 εφόδου κερδίζει την υποστήριξη των βιομηχάνων, και όταν λέμε υποστήριξη εννοούμε κυρίως τα λεφτά, το χρήμα, το μπαγιόκο. Αναλαμβάνοντας πλέον την ηγεσία της Ιταλίας, τροποποίησε το Σύνταγμα ώστε στις επερχόμενες εκλογές του 1925 να εγκαθιδρύσει δικτατορία, κάτι που το πέτυχε, διαλύοντας τα εργατικά συνδικάτα και επιβάλλοντας λογοκρισία. Με αναφορές στο μεγαλείο της αρχαίας Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και την φασιστική ιδεολογία που πίστευε στην δύναμη των συντεχνιών και με έμβλημα τον διπλό πέλεκι, ο οποίος χτυπούσε μία δεξιά, μία αριστερά πολιτικά, ούτε αριστερά ούτε δεξιά. Στην αρχή της πολιτικής του διακυβέρνησης κατάφερε με αυτόν τον τρόπο να συγκεντρώσει τον θαυμασμό της ευρωπαϊκής πολιτικής ελίτ, μέσα σε αυτά και των δημοκρατιών της ευρωπαϊκής πολιτικής ελίτ. Άλλωστε πλέον τα εργοστάσια των βιομηχάνων δούλευαν χωρίς τα εμπόδια που προέβαλαν ως τότε με τις διεκδικήσεις τους σοσιαλιστές και αναρχικοί. Παρόλα αυτά, ένας άνθρωπος ένα χρόνο πριν την εγκαθίδρυση της δικτατορίας του Μουσολίνι το 1925 θα υψώσει το ανάστημά του στον Μουσολίνι, αναδεικνύοντας τους τρόπους που επέβαλε την εξουσία. Ο σοσιαλιστής Τζάκομο Ματεότη.
Ο Τζάκομο Ματεότη την περίοδο εκείνη ήταν αρχηγός του Σοσιαλιστικού Ιταλικού Κόμματος. Την 6η Απριλίου του 1924 το φασιστικό κόμμα κερδίζει στις συγκεκριμένες εκλογές 356 βουλευτικές έδρες. Ο Ματεότη είχε ήδη σταθεί απέναντι στο φασιστικό κόμμα και τον ίδιο τον Μουσολίνι από όταν ανέλαβε την ηγεσία του Σοσιαλιστικού Ιταλικού Κόμματος από τους ρεφορμιστές. Με την εναρκτήρια ομιλία του στο Ιταλικό Κοινοβούλιο εξαπέλυσε σφοδρή επίθεση στο Μουσολίνι και το φασιστικό κόμμα, καταγγέλλοντάς τον για εκλογές βίας, νοθείας και εξαγορασμού. Στην διάρκεια των λόγων του ξεσηκώθηκαν θύελλες αντιδράσεων, κάνοντας τον άμεσο συνεργάτη του Μουσολίνι, Ρομπέρτο Φαρινάτσι, να παρέμβει λέγοντας στον Ματεότη «Έλα τελείωνε, γιατί θα κάνουμε ό,τι δεν έχουμε κάνει». «Αυτό είναι το επάγγελμά σας», απάντησε με θάρρος ο Ματεότη και συνεχιζόμενος να υπερασπίζεται τις θέσεις του. Τα σχέδια του Μουσολίνι για εξασφάλιση στήριξης από τους σοσιαλιστές και τους μετριοπαθείς συνδικαλιστές κινδυνεύουν να τιναχτούν στον αέρα. Η πρώτη απόπειρα συμμόρφωσης του Ματεότη θα γίνει με μια σύντομη απαγωγή και απειλή πιστολιού από μέλη του φασιστικού κόμματος. Ο Ματεότη όμως δεν λύγησε και στο τέλος τον άφησαν εγκαταλελειμμένο και ξυλοκοπημένο. Τον Ιούνιο του 1924 δημοσιεύει το βιβλίο του «Ένα έτος φασιστικής κυριαρχίας», εκθέτοντας τους φασίστες, και με 2 μακριούς λόγους του στο Ιταλικό Κοινοβούλιο συνεχίζει να σφυροκοπεί το φασιστικό κόμμα και τον Μουσολίνι. Την 10η Ιουνίου του 1924 χάνονται τα ίχνη του. Τον βρίσκουν μετά από έρευνες δολοφονημένο κοντά στο Ριάνο, 20 χιλιόμετρα από τη Ρώμη. Το σώμα του έφερε πολλαπλά τραύματα από μαχαίρι. Για την δολοφονία του κατηγορήθηκαν 5 άτομα και καταδικάστηκαν τα 3. Στη συνέχεια, με παρέμβαση του Υπουργικού Συμβουλίου στον βασιλέα Βίκτορ Εμμανουήλ, ο βασιλεύς τους απαίνει με χάρη. Εάν τυχόν το μυαλό σας πάει στην αθώωση για λόγους τιμής του Φωνιά του Μαρίνου Αντίπα και πώς αυτοί οι λακέδες εξυπηρετούν αυτά τα συστήματα εξουσίας, βγάλτε το από το μυαλό σας. Καμία σχέση. Ο φάκελος για την δολοφονία του Ματεότη άνοιξε πάλι το 1947 και οι κατηγορούμενοι καταδικάστηκαν εκ νέου αυτή τη φορά σε ισόβια κάρθιξη, ενώ δεν αποδείχτηκε, όπως γίνεται, η συμμετοχή του αρχηγού, του Μπενίτο Μουσολίνι. Η δολοφονία του Ματεότη προκάλεσε έντονη δυσφορία και ανησυχία πλέον, με ευρύτατες επικρίσεις κατά του φασισμού. Να σημειώσουμε ότι εκείνη την εποχή ο φασισμός, εκτός του εθνικοσοσιαλιστικού χαρακτήρα του, δεν είχε παρουσιάσει ακόμα τις πραγματικές του προσθέσεις και τίποτα επιλήψιμο. Μια χαρά ήταν. Αντίθετα, μάλλον ενθουσίαζε, με συνέπεια να βρεθεί στην εξουσία. Ανεξάρτητα της περιπέτειας που ενεπλάκει ο Ιταλικός λαός στη συνέχεια. Έτσι, 6 μήνες αργότερα, στις 3 Ιανουαρίου του 1925, ο Μουσολίνι, με μια αποφασιστική και διάσημη ομιλία του, αποκρούοντας δημοσιογράφους, αντιπολίτευση, τα πάντα όλας, διατύπωσε ισχυρά: «Η Ιταλία χρειάζεται σταθερότητα και ο φασισμός θα εξασφαλίσει την σταθερότητα στην Ιταλία με οποιονδήποτε τρόπο και αν απαιτηθεί. Η Ελλάδα χρειάζεται σταθερότητα και ισχυρές κυβερνήσεις και πατρίς, θρησκεία, οικογένεια και Γιώργος Αυτιάς». Ουσιαστικά, την 3η Ιανουαρίου του 1925 ξεκινά η φασιστική δικτατορία στην Ιταλία. Η 25η Απριλίου κάθε έτος, μετά την λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου στην Ιταλία,
είναι η μέρα εθνικής επετείου για το Ιταλικό κράτος και τους Ιταλούς πολίτες, για την εκδίωξη των φασιστικών δυνάμεων από την Ιταλία και την συμμαχική νίκη. Στα φέτος τιμούνται και τα 100 χρόνια από την δολοφονία του σοσιαλιστή Ιταλού ηγέτη Τζάκομο Ματεότη, και μία από αυτές τις εκδηλώσεις τιμής ήταν και ο μονόλογος για τη δολοφονία του Τζάκομο Ματεότη του Ιταλού συγγραφέα Αντώνιο Σκουράτη. Σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσουμε τη φίλη της Ίση την Καλογιάννη, που με τις πηγές της και την μετάφρασή της από την Ιταλική στην ελληνική γλώσσα μας παρήσχε σημαντικές πληροφορίες για την ιστορία του Ματεότη και τις τρέχουσες πολιτικές εξελίξεις στη γειτονική Ιταλία. Όπως γράφει η κυρία Καλογιάννη στο προφίλ της, ο μονόλογος του Αντώνιο Σκουράτη απαγορεύτηκε και του έληξαν το συμβόλαιο, μα ο ίδιος με εξουσιοδότηση διαβάστηκε από την θαραλέα δημοσιογράφο Σερένα Μπορτόνε και αξίζει τον κόπο να μεταφραστεί, για να καταλάβει ο κόσμος γιατί έχει χαρακτήρα αντιφασίστα αντιμελώνη. Διαβάζουμε τον μονόλογο του Αντώνιου Σκουράτη, τον οποίο απαγόρευσε η κυβέρνηση Μελώνη, και στη συνέχεια διαβάστηκε ύστερα από εξουσιοδότησή του από την Ιταλίδα συνάδελφό του. Ξεκινάει με δραματική ανάμνηση της δολοφονίας Ματεότη, της οποίας φέτος συμπληρώνονται 100 χρόνια από το θάνατό του. 5 άτομα τον περίμεναν έξω από το σπίτι. Όλοι οι μέλη της ομάδας που είχαν έρθει από το Μιλάνο. Επαγγελματίες της βίας που προσελήφθησαν από τους στενότερους συνεργάτες του Μπενίτο Μουσολίνι. Ο αξιότιμος Ματεότη, ο γραμματέας του Σοσιαλιστικού Κόμματος της Ενότητας, το τελευταίο πρόσωπο στο κοινοβούλιο που ακόμα αντιτάχθηκε ανοιχτά στη φασιστική δικτατορία, απήχθη στο κέντρο της Ρώμης μέρα μεσημέρι. Πάλεψε μέχρι τέλους, όπως πάλευε σε όλη του τη ζωή. Τον μαχαίρωσαν μέχρι θανάτου και μετά παραμόρφωσαν το σώμα του. Τον δίπλωσαν σε κομμάτια για να τον χώσουν σε μια τρύπα που είχαν σκάψει άσχημα με τη λίμα ενός σιδερά. Ο Μουσολίνι ενημερώθηκε αμέσως. Εκτός από το έγκλημα ήταν ένοχος για την ύβρη, ότι ορκίστηκε στη χείρα πως θα έκανε ό,τι ήταν δυνατόν για να φέρει πίσω τον σύζυγό της. Και ενώ ορκιζόταν ο Ντούτσε από τη μια, ο Ντούτσε του φασισμού, απ' την άλλη κρατούσε τα ματωμένα έγγραφα του θύματος στο σιρτάρι του γραφείου του. Σε αυτή την ψεύτικη άνοιξη μας ωστόσο δεν μνημονεύουμε μόνο την πολιτική δολοφονία του Ματεότη. Μνημονεύονται και οι ναζιστοφασιστικές σφαγές που διέπραξαν τα γερμανικά SS με τη συνενοχή και τη συνεργασία των Ιταλών φασιστών το 1944. Αυτά είναι μερικά μόνο από τα μέρη όπου οι δαιμονικοί σύμμαχοι του Μουσολίνι σφαγίασαν εν ψυχρό χιλιάδες ανυπεράσπιστους Ιταλούς. Ανάμεσά τους εκατοντάδες παιδιά, ακόμη και βρέφη. Πολλοί μάλιστα κάηκαν ζωντανοί. Κάποιοι αποκεφαλίστηκαν. Αυτές οι δύο παράλληλες πένθυμες επέτειοι, άνοιξη του 24, άνοιξη του 44, διακηρύσουν ότι ο φασισμός υπήρξε σε όλη την ιστορική του ύπαρξη. Όχι μόνο στο τέλος περιστασιακά, ένα ανεπανόρθωτο φαινόμενο συστηματικής πολιτικής βίας, δολοφονιών και σφαγών. Θα τον αναγνωρίσουν οι κληρονόμοι εκείνης της ιστορίας μια για πάντα. Δυστυχώς, όλα δείχνουν ότι αυτό δεν θα γίνει, υπογραμμίζει ο συγγραφέας, περνώντας από τα σκοτεινά χρόνια του φασισμού στην τρέχουσα ιστορία, στην διακυβέρνηση της κυρίας Τζόρτζια Μελώνη, της πολιτικής επιγόνου της ιδεολογίας του Μπενίτο Μουσολίνι. Η μεταφασιστική ομάδα εξουσίας, έχοντας κερδίσει τις εκλογές τον Οκτώβριο του 2022,
είχε δύο δρόμους μπροστά της. Να αποκηρύξει το νεοφασιστικό παρελθόν της ή να προσπαθήσει να ξαναγράψει την ιστορία. Αναμφίβολα πήρε τον δεύτερο δρόμο. Αφού απέφυγε το θέμα, κατά τη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας, η Πρωθυπουργός, όταν αναγκάστηκε να το θίξει από ιστορικές επαιτίους, επέμενε πεισματικά στην ιδεολογική γραμμή της νεοφασιστικής κουλτούρας καταγωγής της. Αποστασιοποιήθηκε από τις ανυπεράσπιστες βαρβαρότητες που διαπράττει το καθεστώς, τις διώξεις των Εβραίων, χωρίς ποτέ να αποκηρύξει τη φασιστική εμπειρία στο σύνολό της. Κατηγόρησε τις σφαγές που έγιναν με τη συνενοχή των ρεπουμπλικάνων φασιστών μόνο στους Ναζί και τελικά αγνόησε το θεμελιώδη ρόλο της αντίστασης στην Ιταλική αναγέννηση, μέχρι το σημείο να μην αναφέρει ποτέ τη λέξη αντιφασισμός με αφορμή την 25η Απριλίου του 2023. Ενώ σας μιλάω, βρισκόμαστε για άλλη μια φορά στην παραμονή της επετείου της απελευθέρωσης από τον ναζιφασισμό. Η λέξη που αρνήθηκε να προφέρει η Πρωθυπουργός θα πάλεται ακόμα στα ευνόμωνα χείλη όλων των ειλικρινών δημοκρατών, είτε είναι αριστεροί, είτε είναι κεντρώοι, είτε δεξιοί, μέχρι να υποθεί αυτή η λέξη αντιφασισμός από αυτούς που μας κυβερνούν. Τα φαντάσματα του φασισμού θα συνεχίσουν να στοιχιώνουν το σπίτι της Ιταλικής Δημοκρατίας. Στο κείμενό του ο κύριος Κουράτη αφήνει σαφείς αιχμές προς την κυρία Μελώνη, την οποία καλεί δημόσια να αποποιηθεί και να αποκηρύξει την φασιστική της δράση και ιδεολογία που είχε στο παρελθόν. Αλλά μήπως δεν έχουμε και στην ελληνική πολιτική σκηνή ανάλογα πρόσωπα, τα οποία ακόμη και μέχρι σήμερα, ενώ δηλώνουν δημοκράτες, δεν έχουν αποκηρύξει το ανάλογο παρελθόν τους? Το έχει κάνει ο κύριος υπουργός της κυβέρνησης Μάκης Βορίδης Τσεκουρίδης, ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης, που αφιέρωσε όλη τη ζωή του στο να ξαναγραφτεί η ιστορία, να καταρρύψει το μύθο του Πολυτεχνείου και όλο αυτή την και ιδεολογική κυριαρχία της αριστεράς. Ο κύριος Θάνος Πλεύρης, που έλεγε να βάλουμε νάρκες, μάλλον πώς το έλεγε, μόνο με νεκρούς θα προστατέψουμε τα σύνορά μας, και συμμετείχε και σε δράσεις πριν γίνει δημόσιο πρόσωπο, σαν νεολαίος, σε εκδηλώσεις και κινήσεις της Χρυσής Αυγής. Και γενικότερα όλοι οι λαοί των ευρωπαϊκών χωρών, καταπονημένοι από την οικονομική εξαθλίωση που επικρατεί τα τελευταία 15 χρόνια, βρίσκουν πλέον καταφύγιο στα ακροδεξιά και νεοναζιστικά μορφώματα. Και εκεί είναι η ευθύνη των Ευρωπαίων Δημοκρατών Σοσιαλιστών, οι οποίοι πρέπει να επιλέξουν την πορεία, την πολιτική του σοσιαλισμού στην Ευρώπη από εδώ και στο εξής. Δεν γίνεται να αναμορφώσεις την κοινωνία με τους όρους που επιβάλλουν οι αγορές, ή με τον άγγελο ή με τον διάβολο, ή με τους λαούς την ειρήνη και την κοινωνική δικαιοσύνη, ή με τα αρπακτικά των αγορών και τους διεθνείς τοκογλύφους. Στην τελευταία του ομιλία, ο Τζιάκομο Ματεώτη απευθύνθηκε στους συντρόφους του λέγοντας τα εξής: «Σύντροφοι, την ομιλία μου την έκανα. Τώρα εσείς ετοιμάστε τον επικίδιο λόγο». Ο Τζιάκομο Ματεώτη έφυγε από αυτόν τον κόσμο όρθιος, ελεύθερος, αγωνιζόμενος για ένα κόσμο ειρηνικό και κοινωνικά πιο δίκαιο. Ο Μουσολίνι έφυγε όπως φεύγουν από αυτόν τον κόσμο όλοι οι τύρανοι, δολοφονημένος, χλευασμένος και κρεμασμένος ανάποδα.
Καλή σας συνέχεια και το νου μας στα παιδιά. Τα παιδιά και τα μάτια μας. Sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se muoio da partigiano, tu mi devi seppellire e seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un bel fior. Tutte le genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E le genti che passeranno ti diranno che bel fior. E questo è il fiore del partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. Questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. Questo è il fiore del partigiano, morto per